Γεια σας. Ονομάζομαι Μάρκο Γιώργος, είμαι 24 χρονών και είμαι μεταπτυχιακός φοιτητής. Κύριε Πανδρέου, κατά την πρώτη σας εκλογή πορευτήκατε θέτοντας ως πρωταρχικά ζητήματα αυτά της ανανέωσης, της συμμετοχικής δημοκρατίας και γενικότερα της απαλλαγής από οποιασδήποτε παλαιοκομματικές μεθόδους λειτουργίας. Μετά την 11η Νοεμβρίου, ασχέτως των λόγων που οι προαναφερθείς αλλαγές δεν έγιναν πραγματικότητα κατά την προηγούμενη θητεία σας, τουλάχιστον στο βαθμό που έπρεπε, θεωρείτε ότι με βάση παρούσες συνθήκες είναι όντως εφικτές? Θα μπορούσατε για παράδειγμα να στηρίξετε νέους γενιάς των 25-30 ετών στην προσπάθεια εκλογής σε βουλευτικές και δημοτικές εκλογές ή άτομα χωρίς προηγούμενη πολιτική ή συνδικαλιστική εμπειρία, ακόμα και εκτός φοιτητικών παρατάξεων? Εξαιρούνται βέβαια με μονομένες περιπτώσεις υποψηφιότητες διάσημων προσώπων ή εμφανίσιμων γυναικών. Όσον αφορά τις καταστάσεις που επικρατούν μέσα στο κόμμα, θα υποστηρίζετε για παράδειγμα μια ιδέα για μια πλήρως online προεκλογική καμπάνια, η οποία προφανώς θα είχε ελάχιστο κόστος και θα επέφερε μηδενική μόλυνση του περιβάλλοντος? Πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξει πραγματική συμμετοχική δημοκρατία, πιθανώς μέσω διαδικτύου ή πολυάριθμων τοπικών συμβουλίων, και η οποία δεν θα έχει σκοπό την απλή έκφραση απόψεων από πολίτες, αλλά την ουσιαστική επιρροή επί των καταστάσεων, των προσώπων και των πολιτικών που ακολουθούν τα κόμματα? Τέλος, θα ήθελα να ακούσω ποια είναι η πιο ριζοσπαστική ιδέα που έχετε σκεφτεί κατά καιρούς όσον αφορά τα κομματικά ζητήματα. Σας ευχαριστώ πολύ.